Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε καλά. Μόλις τελείωσα μια προπόνηση, πολύ ζέστη έξω, δεν το συζητάμε. Προσπάθησα να τελειώσω όσο το δυνατό πιο νωρίς γίνεται, ώστε να αποφύγω το κύμα ζέστης. Σήμερα θα μιλήσω λίγο για την κρεατίνη. Ξεκίνησα να παίρνω κρεατίνη μετά από πολλά χρόνια, από το 2018 συγκεκριμένα, διότι ξεκίνησα να νιώθω λιθαργικός, να νιώθω κόπωση, να νιώθω ότι δεν ξεκουράζομαι σωστά, δηλαδή κατάλληλα για να μπορέσω να κάνω προπονήσεις, και γενικότερα υπήρχε όλο αυτό το θέμα της ψυχικής κόπωσης. Και είπα στον εαυτό μου, ok, ας δώσουμε μια ευκαιρία να δοκιμάσουμε το συμπλήρωμα κρεατίνης, και έχουν περάσει ήδη 5 μέρες από την ημέρα που το ξεκίνησα, και μπορώ να πω, να αναφέρω ότι τα αποτελέσματα πριν και τώρα είναι δραματικά. Και το λέω αυτό διότι η διαφορά έγινε αμέσως. Ήδη από τις πρώτες 2 μέρες ξεκίνησα να έχω περισσότερη ενέργεια, καλύτερη διάθεση, και παρατήρησα επίσης ότι δεν δίνω τόσο πολύ ενέργεια στο άγχος όσο έδινα τις προηγούμενες ημέρες που δεν έπαιρνα. Η αλήθεια να λέγεται είναι ότι πέρασα λίγο δύσκολους μήνες, ζώρικους, και με θέμα δουλειάς και με θέμα καταστάσεων, και η αλήθεια είναι ότι κάηκα σε έναν βαθμό, δεν μπορούσα να τρέφομαι σωστά, δεν μπορούσα να κοιμηθώ σωστά, σηκωνόμουν τα βράδια, και οι προπονήσεις, εντάξει, δεν το συζητάμε, δεν ήταν στο επίπεδο που ήθελα. Κανένα πρόβλημα όμως, το ψάξα λίγο παραπάνω, κατέληξα στο ότι ίσως να χρειάζεται να δοκιμάσω κρεατίνη, και είμαι ήδη στις 5 μέρες που παίρνω κρεατίνη. Συμπληρώνω τη δίαιτά μου, να πω πιο σωστά, με κρεατίνη. Είμαι γύρω στα 100 μιλιγκράμμα ανά κιλό σωματικού βάρους, ζυγίζω γύρω στα 80 κιλά, επομένως είμαι γύρω στα 8.000 μιλιγκράμμ ή πιο απλά 8 γραμμάρια κρεατίνη την ημέρα. Πιο απλά παίρνω 2 σκουπ μέσα στην ημέρα, ένα κυρίως το πρωί και ένα μετά την προπόνηση, όπως θα κάνω τώρα. Και μπορώ να πω ότι η κρεατίνη είναι πολύ σημαντικό σαν συμπλήρωμα, αλλά θεωρώ ότι πρώτα πρέπει να έχουμε θέσει σωστά μια βάση με διατροφή και άσκηση, και μετά να δούμε αν χρειάζεται να συμπληρώσουμε με κρεατίνη. Όπως είπα στην αρχή, σταμάτησα να παίρνω κρεατίνη από το 2018 έως και το 2025, έως και πριν 5 μέρες, γιατί ακριβώς θεωρούσα ότι η κρεατίνη δεν είναι σημαντική ή, ας το πούμε, απαραίτητο συστατικό, ας πούμε, του lifestyle, του δικού μου lifestyle μέχρι τώρα. Διότι στόχος μου ήταν να οργανώσω τη ζωή μου και να τη θέσω σε μια σειρά τέτοια, ώστε να μπορώ να κάνω τις προπονήσεις, και μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια, ας πούμε, δούλευα με τον εαυτό μου και προσπαθούσα να βρω τον τρόπο με τον οποίο θα καταλήξω να φτάσω στο τμήμα της διατροφής που είμαι σήμερα. Δηλαδή, ήταν άλλες οι προτεραιότητές μου. Δεν ήταν η προτεραιότητά μου, ας πούμε, να κάνω αυτή τη μικρή αλλαγή στην απόδοση. Παρ' όλα αυτά όμως, με το Instagram και γενικότερα με τους influencers τώρα τον τελευταίο καιρό, αυτό που η πληροφορία πάνω στην οποία πετύχαινα ήταν αυτή που αφορούσε την κρεατίνη, ότι η κρεατίνη βοηθάει πάρα πολύ όταν κάποιος έχει έλλειψη ύπνου ή όταν κάποιος έχει υπερβολικό στρες. Και επομένως είπα, ok, ας το ψάξουμε, να δούμε τι μπορούμε να αποκτήσουμε επιπλέον από το συμπλήρωμα της κρεατίνης. Και όντως, τις τελευταίες 5 μέρες που το παίρνω, με βοηθάει σε αυτό το κομμάτι, καλύτερη διαχείριση του στρες. Όπως είπα όμως, θεωρώ ότι είναι σωστό να θέσουμε τη βάση με διατροφή και άσκηση, συστηματικό πρόγραμμα άσκησης, έκθεση στον ήλιο και συστηματικό πρόγραμμα ύπνου, διότι ο οργανισμός λειτουργεί ως σύστημα, με μοτίβα. Αυτό θα πω, απλή μονοειδική, η συγκεκριμένη είναι Warrior Lab. Δεν τυχαία απλά πήρα από ένα κατάστημα Extreme, το δοκίμασα και αναφέρω τα αποτελέσματα που έχει έως τώρα σε μένα, στην ανάρρωσή μου, στο θέμα ψυχικής κόπωσης. Με βοηθάει, συνεχίζω να το παίρνω, δεν φοβάμαι για τα νεφρά
νεφρά μου, διότι είμαι απόλυτα υγιής. Κάνω εξετάσεις κάθε εξάμηνο, εξετάσεις αίματος, επομένως θα δω τα επίπεδα κρεατινίνης, που θεωρώ ότι είναι ένας καλός δείκτης, ας πούμε, για τα νεφρά, και από εκεί και πέρα θα δω, μετά από τη φάση πλήρωσης, θα δω αν χρειάζεται ή όχι να συνεχίσω με 10 γραμμάρια κρεατίνης. Μπορώ να το ρίξω δηλαδή στα 5. Αυτό λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας, να συνεχίζετε να προπονείστε, τα λέμε.